παιδιά, τι κάνετε? Έχω αργήσει πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Ναι, είχα πει ότι θα παίξουμε Watch Dogs, αλλά τελικά βρήκα μια εφαρμογή που μπορείς να χακάρεις παιχνίδια στο κινητό ή στο tablet. Εγώ έχω χακάρει 4 παιχνίδια, το Subway Surfer, την Butch Κατούλα, έτσι τη λένε, το Vector και το Hungry Shark. Σήμερα θα χακάρουμε και το Stick Hero. Ξεκινάμε. Πρώτα απ' όλα κατεβάζετε το Lucky Patcher, έτσι το λένε, με αυτό θα χακάρετε τα παιχνίδια. Lucky Patcher, εδώ πέρα το βλέπετε. Πάτε στο Google, πατάτε Lucky Patcher και το πρώτο που θα δείτε το κατεβάζετε. Αυτό είναι. Πιστεύω ξέρετε πώς κατεβαίνει, είναι εύκολο. Μόλις το κατεβάσετε, κατεβάζετε και το παιχνίδι που θέλετε να χακάρετε, αλλά δεν χακέρνονται όλα τα παιχνίδια. Βλέπουμε εδώ πέρα το παιχνίδι, θα διαλέξω το Stick Hero, ας πούμε. Είναι ένα παιχνίδι που το βρήκα ωραίο. Περιμένετε. Και ναι, βλέπετε εδώ πέρα το παιχνίδι. Έπαιξα, ναι, λίγο. Δείτε τώρα. Έχω 0 ευρώ. Και δεν μπορώ να αγοράσω τίποτα. Γιατί λέει ότι δεν έχω και καλά μέσα λεφτά στο λογαριασμό του Google κάτι. Δεν το χρειαζόμαστε φυσικά. Ανοίγετε το Lucky Patcher. Βρίσκετε το παιχνίδι που θέλετε. Να το. Πατάτε άνοιγμα μέσω των patches. Εδώ. Δημιουργία τροποποιημένου APK. Και μετά πατάτε το τρίτο. Που λέει Rebuild for in-app. Και είναι αυτό που λέει το τρίτο εδώ. Ανοικοδόμηση εφαρμογής. Και περιμένετε. Κάνει αρκετή ώρα. Μέχρι να... Θα κάνει 2-3 λεπτά πάντως. Κάνει λίγο. Περιμένουμε, δεν πειράζει. Μην πατήσετε πάνω στην οθόνη, το αφήνετε. Έγινε. Περιμένετε λίγο να δω κάτι. Ωραία. Πατάτε Go to File. Και πατάτε Support. Μετά πατάτε Απεγκατάσταση και Εγκατάσταση. Κάνετε την απεγκατάσταση και την εγκατάσταση. Και μετά μπαίνετε στο παιχνίδι. Αυτό είναι, παιδιά. Μπαίνετε στο παιχνίδι. Κατεβάζετε το χακαρισμένο τώρα. Πατάτε, μόλις έγινε αυτό, πατάτε Go to File. Πατάτε πάνω στο άσπρο πραγματάκι που έχει. Και πατάτε μετά Uninstall και Install. Και διαγράφει το κανονικό και κατεβάζει το χακαρισμένο. Πιστεύω να καταλάβετε. Άμα δεν καταλάβετε, πείτε μου στα σχόλια και θα το ξανακάνω. Θα κάνω άλλο ένα βίντεο με άλλο παιχνίδι. Ωραία. Πάμε τώρα στο παιχνίδι μας. Το ανοίγουμε. Το ανοίγουμε, παιδιά. Θα είναι πάλι από την αρχή το παιχνίδι, να ξέρετε. Άμα έχετε προχωρήσει, μην το κάνετε καλύτερα, γιατί δεν ξέρετε άμα χακάρετε το παιχνίδι. Ή δεν χακάρνονται όλα. Πάντως, ναι. Στο επόμενο δεν ξέρω τι θα χακάρουμε. Μπορεί να μην χακάρουμε κάτι, να παίξουμε Call of Duty, ας πούμε. Θα δούμε. Πάντως, ναι. Βλέπουμε εδώ. Παίζουμε λίγο. Και ναι, χάνουμε μετά. Κάντε ό,τι θέλετε. Και πατάτε πάνω σε αυτά που θέλετε να αγοράσετε. Βλέπουμε 0 ευρώ. Πατάτε πάνω στο ποσό που θέλετε. Σας βγάζει αυτό το πραγματάκι. Πατάτε ναι. Και τα λεφτά, παιδιά. Το ξαναπατάτε άμα θέλετε. Δεν κάνετε κλικ κανένα από τα τρία που σας λέει εκεί πάνω.
πατάτε μόνο yes, κατευθείαν, ναι δηλαδή. Το πατάτε και βλέπετε τα λεφτά που θα ανεβαίνουν. 15.000 ας πούμε. Τώρα πάμε να αγοράσουμε κάτι. Για να δείτε κιόλας το τι γίνεται. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Περιμένετε λίγο, περιμένετε. Ναι. Μετά πατάτε στον παίχτη που θέλετε να αγοράσετε. Επειδή έχουμε πάρα πολλά λεφτά, θα αγοράσω αυτό εδώ. Και βλέπετε, σε κλειδώνουν τα πάντα. Και παίζουμε και με τον παίχτη που θέλουμε. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το hack. Ναι, πιστεύω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Δοκιμάστε το πάντως. Στο Subway Surfer θα γίνει 100%. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Τα λέμε στο επόμενο.